θα χορέψει το 3ο Δημοτικό Σχολείο Πορτοράφτη. Διδασκαλία χορού από τους Θεμιστοκλή Σολομό, Κώστα Κατσούλη και Ευγενία Δανάκη. Ένα χειροκρότημα για τα παιδιά. Στην κορίτσα ήρθαξε ένα παλικάρια, ήρθαξε ένα παλικάρια να μας πάρουν την κουπέλα. Την κουπέλα, την κουπέλα την τριγώνα, την κουπέλα την τριγώνα, να την πάνε μακριά στα ξέρα. Ξένα και ξένη